Δήμαρχε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα στους ακροατές σας. Έκανα ένα πρόλογο τώρα για να καταλάβουν και οι ακροατές μας περί τίνος πρόκειται, γιατί δεν είναι μόνο ο Άγιος Νικόλαος, είναι και εδώ στο Ηράκλειο που έχουμε προβλήματα με την ΕΤΑΔ και σε άλλα μέρη προφανώς υπάρχουν, αλλά στον Άγιο Νικόλαο αυτό το κτίριο πραγματικά είναι ένα ιστορικό κτίριο, Δήμαρχε. Τι ακριβώς συμβαίνει, εξηγήστε μας. Αυτό το κτίριο, το πρώην φρουραρχείο, το οποίο στις αρχές του 20ου αιώνα ήταν και υγειονομείο, είχε και αυτό το ρόλο. Οι πρώτοι νομαρχιακοί ιατροί δηλαδή της περιοχής είχαν στεγαστεί εκεί. Ένα ιστορικό κτίριο, όπως είπατε και στην εισαγωγή σας, το οποίο το γνωρίζουμε όλοι. Είναι ένα από τα ακίνητα της λεγόμενης ιδιωτικής περιουσίας του Δημοσίου που έχουν περιέλθει στο ξαδερφάκι του υπερταμείου, την ΕΤΑΔ. Η ΕΤΑΔ είναι μια εταιρεία ακινήτων του Δημοσίου, η οποία στόχο έχει να αξιοποιήσει την ιδιωτική περιουσία του Δημοσίου, είτε να πωλήσει, είτε να ενοικιάσει, είτε να αξιοποιήσει τέλος πάντων, ώστε αυτά τα μισθώματα ή τιμήματα πωλήσεως και όλα αυτά να δοθούν για σκοπούς κυρίως της πληρωμής των χρεών της χώρας. Είναι δηλαδή, γι' αυτό είναι συνδεδεμένο με το υπερταμείο που σας είπα. Όπως καταλαβαίνετε, δεν έχει ο ρόλος της είναι ένας ρόλος, καταλαβαίνετε, εντελώς οικονομικού περιεχομένου. Χωρίς να λογαριάζει ιστορία, χωρίς να λογαριάζει... Ακριβώς. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει δεκτό από εμάς. Ότι έχει κάποιες συμβατικές υποχρεώσεις η χώρα λόγω προηγούμενης χρεοκοπίας και προβλημάτων με δανειστές και όλα αυτά και έχει αυτές τις υποχρεώσεις, δεν σημαίνει και εμείς ότι ως τοπική κοινωνία θα δεχτούμε να ξεπουληθεί η ιστορία της περιοχής μας ή, εν πάση περιπτώσει, να αποδεχτούμε κάποια ιστορικά κτίρια και αυτά, να μην έχουμε την ευκαιρία τουλάχιστον να τα αξιοποιήσουμε εμείς που είμαστε δημόσιος φορέας ως Δήμος. Αυτός είναι ο λόγος λοιπόν που σε συνέχεια της ομόφωνης απόφασης που πήγαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι θέλουμε την αξιοποίηση του ακινήτου, έχω μετέβει και στην Αθήνα. Στην Αθήνα σας βρίσκουμε σήμερα, στην Αθήνα. Στην Αθήνα με βρίσκεται και έκανα μια επαφή με με εκπρόσωπο της διοίκησης της ΕΤΑΔ και κοινοποίησα ένα αίτημα τις προηγούμενες μέρες, το οποίο το έχουμε δώσει στη δημοσιότητα, το οποίο λέει στην ουσία, στην πραγματικότητα, ότι ζητούμε την ακύρωση αυτού του διαγωνισμού πώλησης και τέλος πάντων η ουσία είναι ότι ζητάμε να αξιοποιηθεί το ακίνητο από το Δήμο. Και αυτό το οποίο νομίζω οφείλει να κάνει και η ΕΤΑΔ, γιατί παρά το ότι έχει αυτόν τον σκοπό που σας περιέγραψα, δεν πάβει να είναι να διέπεται από τις δημόσιες αρχές, πρέπει να μας δοθεί η ευκαιρία, το χρονικό διάστημα, κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα για να καταθέσουμε μια πρόταση αξιοποίησης. Τι σημαίνει αξιοποίηση? Αξιοποίηση σημαίνει να επενδυθεί κάποιο ποσό για την ανακαίνιση του συγκεκριμένου χώρου, για να μπορέσει να επιτελέσει έναν σκοπό που του ταιριάζει, που στην περίπτωση κατά την γενικότερη αντίληψη αλλά και τη δική μας γνώμη του ταιριάζει να έχει ένα πολιτιστικό σκοπό, να δημιουργηθεί ένα μουσείο, ιστορικό μουσείο ή ένα παρεμφερές μουσείο για την πόλη. Είναι ένας χώρος θα γίνει ένας πολύ όμορφος χώρος, ένα πολύ ωραίο κτίριο της παλαιότερης εποχής. Ξέρετε, ο Άγιος Νικόλαος, επειδή έχει ιδρυθεί πριν από 1,5 περίπου αιώνα, δεν είναι τόσο παλιά πόλη, δεν έχει και πάρα πολλά τέτοια κτίρια. Άρα τα έχει ανάγκη και από αυτή την άποψη. Έτσι. Βέβαια, και άμα δει κανείς φωτογραφίες στο παραλιακό μέτωπο, φαίνεται αυτό το κτίριο του 1920 φωτογραφίες. Από εκεί είχε μιλήσει ο Νικόλαος Πλαστήρας όταν είχε επισκεφθεί το 1923, αν δεν κάνω λάθος, όταν είχε επισκεφθεί την πόλη. Να σκεφτείτε, από το μπαλκόνι αυτού του κτιρίου. Εν πάση περιπτώσει, είναι εμείς ως Δήμος θα καταθέσουμε μία αίτηση αξιοποίησης. Επειδή αυτός ο διαγωνισμός κανονικά λύγει, ο ηλεκτρονικός αυτός ανοιχτός διαγωνισμός για την πώληση λύγει την Τρίτη, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε και νομικές ενέργειες εάν δεν δοθεί αυτή η ευκαιρία σε εμάς, δηλαδή να παγώσει εν πάση περιπτώσει με κάποιο τρόπο ή να παραταθεί με κάποιο τρόπο αυτή η προθεσμία, για να μπορέσουμε να καταθέσουμε μια πρόταση αξιοποίησης και έτσι η ΕΤΑΔ να διακόψει αυτή την προσπάθεια πώλησης και να παραδώσει στο Δήμο το δικαίωμα να το παραχωρήσει έναντι των όρων που προβλέπει και το νομοθετικό πλαίσιο που έχει η ίδια, διότι από ό,τι πληροφορηθήκαμε εντελώς δωρεάν παραχωρήσεις δεν μπορεί να κάνει, όμως μπορεί να συμφωνήσει, όπως έχει κάνει σε άλλες περιπτώσεις στο παρελθόν και στο πρόσφατο παρελθόν,
μπορεί να συμφωνήσει σε προτάσεις αξιοποίησης, Σωστά. δηλαδή στην επένδυση κάποιων ποσών για την ανακαίνιση κτηρίων κλπ. Και ίσως και κάποιους άλλους όρους στην παραχώρηση, ενδεχομένως κάποιο μίστομα, κάτι τέτοιο. Ναι. Αλλά όλα για το δημόσιο συμφέρον. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα είναι ότι έγινε συμφωνία παραχώρησης με συγκεκριμένη πρόταση αξιοποίησης για το λεγόμενο μέγαρο της Δυτικής Πλακεντίας στο Δήμο Πεντέλης. Ναι. Έγινε πολύ πρόσφατα αυτό. Δηλαδή έχει κάνει η ΕΤΑΔ. Μα φυσικά, είναι όλα θέμα απόφασης, κύριε. Είναι θέμα απόφασης, δεν είναι θέμα ακριβώς. Μου γράφει φίλος ακροατής από τον Άγιο Νικόλαο, ο αγαπητός Γιάννης, μου λέει η ιστορία δεν πωλείται, να το πείτε με κάθε τόνο αυτό. Φυσικά και δεν πωλείται η ιστορία. Η ιστορία δεν πωλείται, δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε εμείς αυτό. Ναι. Εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να μην γίνει. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε μια τέτοια... κοιτάξτε, κατά τη γνώμη μου, και κάποιες φορές το έχει κάνει το ελληνικό δημόσιο, αλλά όχι στην ένταση που θα έπρεπε, αυτά τα κτίρια που έχουν κηρυχθεί διατηρητέα, γιατί αυτό είναι μια τέτοια περίπτωση, δεν είναι ένα απλό ακίνητο, είναι ένα ακίνητο το οποίο έχει κηρυχθεί το 1990 διατηρηταίο μαζί με κάποια άλλα. Τα διατηρητέα ακίνητα θα έπρεπε, επειδή είναι ένα είδος νεωτέρων μνημείων, θα έπρεπε να τα χρηματοδοτεί σε μεγάλο βαθμό και να τα παραδίδει σε δημόσιους φορείς ή να τα χρηματοδοτεί εν πάση περιπτώσει για να μπορούν να έχουν να έχουν την εικόνα αλλά και την ασφάλεια της κατασκευής που πρέπει να έχουν. Ναι. Όχι να τα αφήνει να καταραίουν, γιατί ξέρετε να λέμε και την άλλη πλευρά, η ΕΤΑΔ αν έχει να διαχειριστεί πολλά τέτοια κίνητα τα οποία αρχίζουν και γίνονται τιμόρροπα, προκειμένου να μην αντιμετωπίσει ποινικές ευθύνες για το τι είναι τιμόρροπα και καταλαβαίνετε τι να τα πουλήσουμε να φύγουν από πάνω μας. Ναι, αλλά δεν καταλαβαίνετε. Δεν μπορεί να οδηγούμαστε σε τέτοιες καταστάσεις. Υπάρχει και ομόφωνη απόφαση νομίζω του Δημοτικού Συμβουλίου, αν δεν κάνω λάθος, Δήμαρχε, για αυτό. Ναι, βεβαίως. Ομόφωνη απόφαση. Αλλήμωνο, ποιος θα μειοψηφούσε δηλαδή. Αλλήμωνο. Τώρα το Δημοτικό Συμβούλιο δεν υποστήριζε μια τέτοια πρόταση. Υπάρχουν και άλλα κίνητα στο παραλιακό μέτωπο που ανήκουν στην ΕΤΑΔ, κύριε Μενεγάκη? Υπάρχουν άλλα δύο ακίνητα που ανήκουν στην ΕΤΑΔ. Είναι ένα που βρίσκεται τώρα το τουριστικό περίπτερο πληροφοριών που έχουμε ως Δήμος και ένα άλλο παραδίπλα ακίνητα. Αυτά βρίσκονται στο παλιό τελωνείο. Ναι. Εκεί που είναι το παλιό τελωνείο στο Ισόγειο. Επίσης φαίνεται στις παλιές φωτογραφίες. Είναι αυτό το κομμάτι του παραλιακού που είναι... Ακριβώς. Και υπάρχει εκεί δίπλα είναι και άλλο ένα που ήταν πρώην λαογραφικό μουσείο. Αυτά τα ακίνητα ενδιαφέρουν το Δήμο να του παραχωρηθούν για να μπορέσει να τα αξιοποιήσει και αυτά για ανάλογους σκοπούς. Το ένα ήδη αξιοποιείται ως περίπτερο τουριστικών πληροφοριών και η δημοτική ανώνυμη εταιρεία μας έχει και υπάλληλο εκεί όπου δίνει πληροφορίες στους επισκέπτες μας. Μάλιστα. Τώρα μου γράφει ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Ηρακλείου, ο κύριος Βαγγέλης Καρκανάκης, ότι στην ΕΤΑΔ ανήκει και το Διεθνές Εκθεσιακό Κέντρο στις Γούρνες και έχει ξεκινήσει ένας αγώνας για να μην το πάρουν πίσω 31/12/25 που λύγει 25 ετή σύμβαση παραχώρησης. Είναι αυτό το θέμα που συζητάμε τώρα και το έχουμε συζητήσει και άλλες φορές με άλλους συναδέλφους σας, κύριε Μενεγάκη. Θα μιλήσω με τον κύριο Καρκανάκη σε λίγο να μας πει ποια είναι η εξέλιξη. Κύριε Βαρδάκη, αυτό το βασικό είναι το εξής. Το νομικό πλαίσιο που έχει αυτή η ΕΤΑΔ, αυτή η εταιρεία και γενικώς το δημόσιο που διαχειρίζεται ακίνητα που έχουν αυτές τις προϋποθέσεις, είναι ότι χρειάζεται να συμφωνηθούν κάποιοι όροι στην παραχώρηση. Η εντελώς χωρίς καμιά απολύτως υποχρέωση και χωρίς κανένα απολύτως, αν θέλετε, αντάλλαγμα παραχώρηση, δεν φαίνεται να μην μπορεί μέσα από το συγκεκριμένο νομικό πλαίσιο που ισχύει να μπορεί να γίνει. Όμως με μια καλή θέληση και με γνώμονα το δημόσιο συμφέρον μπορεί να γίνει μια παραχώρηση σε συμφέρουσες για την τοπική κοινωνία, θα έλεγα, συμφέροντες όρους και να μπορέσει να βρεθεί μια ισορροπία για να γίνει. Δηλαδή αν υπάρχει παράδειγμα ένα μικρό τίμημα, δεν θα ήταν καλό ή μια υπόσχεση δέσμευση, θα έλεγα μάλιστα, αξιοποίησης και ανακαίνησης και στήριξης ενός τέτοιου ακινήτου. Πιστεύω όλους θα τους ικανοποιούσε μια τέτοια συμφωνία. Και πιστεύω ακόμα και το κράτος. Και θα ήταν και συμβατικά
συνεπές στο πρόγραμμά του και πώς το λένε, αυτή η εταιρεία θα ήταν συνεπής και σε αυτά που έχει ως υποχρέωση εκ του νόμου να κάνει. Επομένως πρέπει να βρεθεί μια λύση τέτοια. Και όχι να λέμε πάντα πουλήσουμε στους ιδιώτες. Δηλαδή αν το πουλήσουμε στους ιδιώτες θα γίνει. Θα το πάρει ο ιδιώτης, δηλαδή να το κάνει εμπορικό κτίριο. Ο εμπορικό κέντρο θα το κάνει. Εμπορικό κέντρο. Καμιά καφετέρια. Λοιπόν, αυτά είναι απαράδεκτα που συμβαίνουν. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχουν κάποια ακίνητα που ανήκουν στην ΕΤΑΒ, τα οποία βρίσκονται, δεν έχουν ένα ιστορικό ενδιαφέρον, δεν έχουν κάποιο ενδιαφέρον. Αυτά ενδεχομένως μπορεί να τα αξιοποιήσει διαφορετικά. Αλλά ειδικά τέτοια ακίνητα που έχουν αυτό τον ιστορικό χαρακτήρα. Και διατηρητέα. Αλλά και τα μη διατηρητέα, αυτά που έχουν έναν εμβληματικό χαρακτήρα για την κάθε πόλη, για τον κάθε Δήμο, πρέπει ο Δήμος προνομιακά να μπορεί να έχει πρόσβαση και δικαίωμα να του παραχωρηθούν και να μπορεί να τα αξιοποιήσει. Πρέπει να δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες. Και η πολιτική διοίκηση, μιλάω και σε κυβερνητικό επίπεδο, πρέπει να το φροντίσει αυτό. Μάλιστα. Δηλαδή να βρει έναν τρόπο η Δήμη, η τοπική αυτοδιοίκηση, να έχει έναν σημαίνοντα λόγο, μια προτεραιότητα σε αυτά τα ακίνητα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα δούμε ποια θα είναι η εξέλιξη. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Το παρακολουθούμε όμως το θέμα αυτό και αν έχουμε κάτι νεότερο θα μας ενημερώσετε προφανώς. Ευχαριστώ πολύ κύριε Βαρδάκη και για την κάλυψη αυτού του θέματος που είναι πάρα πολύ σοβαρό και για όλη την Κρήτη θα έλεγα. Είναι σοβαρό. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα κύριε Μενεγάκη.